Η γλώσσα κόκαλα δεν έχει και κόκαλα τσακίζει. Πώς πραγματικά λειτουργεί η γλώσσα? Σήμερα θα γνωρίσουμε μία γλώσσα. Τη δική μας. Οι τραγουδιστές ρωτούν, οι επιστήμονες απαντούν. Γεια σας, είμαι η Ειρήνη Τσιρακίδου, λυρική μονοδός και καθηγήτρια φωνητικής και σήμερα η PhonoQuest φιλοξενεί την αγαπημένη σε όλους τους τραγουδιστές, Σοφία Γεωργίου, φυσικοθεραπεύτρια φωνής, η οποία σήμερα θα μας μιλήσει σχετικά με τη γλώσσα. Σοφία, σήμερα θα θέλαμε να σου κάνουμε μερικές ερωτήσεις σχετικά με τη γλώσσα. Δηλαδή, όλοι οι τραγουδιστές έχουμε έτσι μία απορία σχετικά με το τι είναι ακριβώς η γλώσσα, πώς μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε, ναι, αρθρώνει, αλλά τι ακριβώς είναι αυτός ο μυς? Είναι ένας μυς, είναι πολλοί μύες, ποια είναι η λειτουργία του? Ωραία. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η ερώτηση. Ψηλαφιτικά, όταν βλέπω έναν άνθρωπο, είναι ένας από τους βασικούς μυς που βλέπω ότι ουσιαστικά έχει απορροφήσει πάρα πολύ μεγάλο από το ζόρι του τραγουδιού. Θα ήθελα όμως να δώσουμε μια πολύ ευρύτερη επεξήγηση και να μην σκεφτόμαστε μεμονωμένα γλώσσα ή οποιοδήποτε άλλο μη. Θα ήθελα να φανταστούμε ότι στο σώμα μας, αυτά που λέω τώρα είναι αποτελέσματα ερευνών από τους ανατόμους, οι οποίοι έχουν μελετήσει την ανατομία του σώματος και έχουν ουσιαστικά αποδείξει ότι δεν υπάρχει στο σώμα κανένας απολύτως μυς που λειτουργεί μόνος του. Όλοι οι μυς λειτουργούν σε ζευγάρια και αν θέλουμε να το δούμε ακόμα πιο σωστά, τα ζευγάρια είναι πάρα πολλά με τέτοιο τρόπο που ουσιαστικά σχηματίζουν μία αλυσίδα. Είναι μία η αλυσίδα, είναι πολλές οι αλυσίδες. Είναι πολλές οι αλυσίδες. Οι αλυσίδες σκεφτείτε ότι ξεκινάνε από το κεφάλι μας, μυϊκές αλυσίδες, δηλαδή μυϊκές συνδέσεις σκεφτείτε. Ξεκινάνε λοιπόν από το κεφάλι μας και φτάνουν μέχρι τα ακροδάχτυλά μας, δεξιά, αριστερά, μπρος και πίσω και πλάγια δεξιά-αριστερά στο σώμα. Οπότε όταν μιλάμε για τη γλώσσα, καλό θα είναι να σκεφτόμαστε αυτή την ευρύτερη γνώση, δηλαδή τη σύνδεση που έχει η γλώσσα με ένα πολύ μεγαλύτερο σύνολο μειών. Είναι τελικά η γλώσσα αυτή που ζορίζεται ή είναι όλη η αλυσίδα και φαίνεται σε εμάς τη γλώσσα, γιατί ουσιαστικά ασχολούμαστε με μια διαδικασία που ο ήχος παράγεται και αρθρώνεται από τη γλώσσα και τελικά νομίζουμε ότι αυτό είναι το πρόβλημα. Θυμάμαι που μου είχες πει ότι όλοι οι μύες στο σώμα λειτουργούν ως ζευγάρια, σωστά? Το ζεύγος της γλώσσας ποιο είναι? Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Θα σας κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Η γλώσσα ενώνεται, θα πούμε τα επιμέρους, ενώνεται λοιπόν σε αυτή την αλυσίδα που προείπαμε με τους καμπτήρες των δακτύλων σας, δηλαδή τους μυς που κάνουν στα δάχτυλά σας αυτή την κίνηση. Αυτά είναι τα δύο άκρα. Ενδιάμεσα η γλώσσα ενώνονται με μυς που βρίσκονται γύρω από το λάριγκα, με το περικάρδιο, τον ημένα δηλαδή που καλύπτει την καρδιά, με τους πνεύμονες, το διάφραγμα, τον λαγονοψοίτη μυ, που πολύ συχνά θα έχετε ακούσει όσοι ασχολείστε με τη γιόγκα, είναι ο βασικός μυς της βάδισής μας, άρα ξαφνικά βλέπουμε έναν μυ με τον οποίο μπορώ να αρθρώσω, να μιλήσω, να τραγουδήσω, να έχει σχέση με τον τρόπο που αναπνέω, να έχει σχέση με τον τρόπο που βαδίζω και ουσιαστικά στέκομαι στην καθημερινότητά μου. Στέκομαι στη ζωή μου. Όταν λέω στέκομαι, πιο πολύ θα το πάω στη στάση του σώματος. Στάση σώματος, πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Αν είναι κάτι που δεν το έχω προσέξει, σαν ένα tip, θα επηρεάσει, βλέπουμε κλινικά, το πώς είναι όλη η αλυσίδα προς τα πάνω. Άρα θα επηρεάσει τελικά και τη γλώσσα. Συνήθως όταν σου έρχονται τραγουδιστές για να δεις τον λαιμό τους, για να ψηλαφίσεις και να αποσυμφορήσεις κάποια σφιξίματα, έτσι, ποια είναι η αίσθηση, ποια είναι τα συμπτώματα που σου λένε όταν έρχονται, για παράδειγμα, σε ό,τι αφορά το λαιμό, τα πιο συνήθη? Αυτό που μας έχει κάνει ιδιαίτερα μεγάλη εντύπωση στην ομάδα μας είναι ότι βλέπουμε 9 στις 10 των περιπτώσεων να μην μας αναφέρουν κάποιο σωματικό σύμπτωμα. Όλα τα συμπτώματα εμπεριέχουν πληροφορία η οποία έχει να κάνει με τον ήχο. Έχω βραχνάδα. Δεν πιάνω το κόντραντο. Οι μπάσες μου νότες δεν είναι λαμπερές. Δηλαδή όλα σχετίζονται με τον ήχο και τίποτα δεν σχετίζεται με την αίσθηση στο σώμα.
Μας κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, γιατί όταν πάμε να ψηλαφίσουμε πλέον το λαιμό ή κάποιους μυς στον αφιένα ή κάποιους μυς της πλάτης, ο άνθρωπος συνήθως λέει «Ωχ, πονάω» και δεν ήξερα ότι πονούσα. Οπότε αυτό που βλέπουμε συνήθως είναι, ανάλογα με την περίπτωση, σπασμός στους λαρυγγικούς μυς, σπασμός στους άνω τραπεζοειδείς, αδυναμία στήριξη της πλάτης, σπασμός στους θωρακικούς μυς, άρα και δυσκολία στην κίνηση του διαφράγματος. Θα μπορούσαμε δηλαδή να πούμε ότι αυτό που κάνω κάθε μέρα, ο τρόπος που συμπεριφέρομαι, ο τρόπος που αισθάνομαι, επηρεάζει όλο αυτό το σύστημα και κατ' επέκταση ακόμα και τον τρόπο της ομιλίας μου και τον τρόπο του τραγουδιού μου. Δηλαδή, αυτό που είμαι σαν άνθρωπος, θέλω να πω, σαν ψυχολογία, σαν ψυχοσύνθεση, οι πεποιθήσεις που έχω, μπορούν να επηρεάσουν αυτήν την αλυσίδα. Αυτό που θίγεις, Ειρήνη μου, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα. Αυτό που μου αρέσει να λέω συχνά είναι ότι το μυοπεριτονιακό μας σύστημα είναι το τετράδιο των συναισθημάτων μας. Άρα το πώς νιώθω μέσα στη μέρα μου, τελικά βλέπουμε ότι αποτυπώνεται στο σώμα μου. Αν είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, όλοι δεν είμαστε κάπως έτσι, και όταν είμαστε αρκετά λυπημένοι και επιβαρημένοι, σιγά σιγά και σταδιακά απορροφάται αυτό από το σώμα. Ποιο είναι αυτό το κομμάτι που μας νοιάζει σε αυτή την περίπτωση? Ο εγκέφαλος έχει μία εκπληκτική ικανότητα, την ικανότητα της νευροπλαστικότητας. Είναι πάρα πολύ καλός μαθητής στο να μαθαίνει καινούρια πράγματα. Αν λοιπόν εγώ για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, και όταν λέω μεγάλο εννοώ 2 με 3 μήνες, δεν νιώθω καλά γιατί έχω κουραστεί, γιατί έχω στενοχωρηθεί, γιατί έχω θυμώσει, και αυτό τελικά δεν διαχειρίζεται ούτε από το νου μου, ούτε από την καρδιά μου, ούτε από το σώμα μου επαρκώς και ικανοποιητικά, τότε αυτό το πράγμα θα δημιουργήσει μια καινούρια συνήθεια στο νευρικό μου σύστημα, και έτσι το σώμα μου, αν εγώ νιώθω επιβαρημένη, θα μείνει σε αυτή τη θέση και δεν θα αλλάξει. Ο εγκέφαλος θα με κρατήσει σε αυτή τη θέση, τη μυϊκή καινούρια σφιγμένη κατάσταση, και θα το θεωρήσει σαν να του έχω περάσει ένα καινούριο application, και αυτό είναι πλέον το καινούριο φυσιολογικό. Δεν μιλάμε λοιπόν ποτέ για ένα μέρος του σώματος, μιλάμε καλύτερα για μια συνδεσιμότητα του σώματος. Άρα είναι σαν να πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο σκεφτόμαστε το ίδιο μας το σώμα. Λίγο πιο ολιστικά θα έλεγα. Πολύ πιο ολιστικά. Η συνεργάτηδά μου, η Ελπίδα Κουτσουμπάκη, λέει είμαστε νους, σώμα, ψυχή. Είναι αυτό το τρίπτυχο. Αν το δεις ξέχωρα το ένα κομμάτι από το άλλο, κάτι θα χάσεις. Αυτό δεν είναι μόνο θεωρητικά, δεν το λέμε μόνο θεωρητικά, αλλά το βλέπουμε και στην κλινική μας πρακτική. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σοφία, για τις πληροφορίες. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με ασκήσεις, χαλάρωσης, ενδυνάμωσης, πληροφορίες για το ανθρώπινο σώμα, μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα της Σοφίας Γεωργίου, www.physiovoice.com. Και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σοφία. Πολύ. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το subscribe και το notification bell για να μην χάσετε κανένα καινούριο βίντεο μας.